θέμα αυτό. Τώρα ο λόγος στο κοινό που παρακολουθεί με μεγάλη προσοχή και έχει παραμείνει στην αίθουσα, αλλά πριν δώσω το λόγο να κάνω εγώ 2 ερωτήσεις. Η πρώτη είναι προβοκατόρικη, γιατί ο κ. Ραμαντάνης αναφέρθηκε πολύ συχνά και έντονα στην τροποποίηση του κώδικα τροφίμων και ποτών και επειδή έχει διατελέσει και αντιπρόεδρος του ΕΦΕΤ, είμαι βέβαιος ότι είχε δει την δημόσια διαβούλευση που επί 1,5 χρόνο ήταν όλη αυτή η ιστορία των άρθρων 88 μέχρι 91, οπότε θα ήθελα... απαντήσεις. Με συγχωρείτε. Ναι, αυτή την ερώτηση είχα. Αν είχε τοποθετηθεί έτσι ώστε να προλάβουμε κάποιες ενδεχομένως από τις ρυθμίσεις που δεν είναι οι σωστότερες, αλλά επειδή είναι πολλά θέματα σε εξέλιξη, ναι, θα ζητήσω και από τον κύριο Αμβροσιάδη, ο οποίος, όπως και εγώ, ήμασταν στην ομάδα εργασίας που το δουλέψαμε. Συμμετείχαμε πράγματι και οι δύο στην ομάδα εργασίας και όπως είπε και ο κύριος Οικονόμου, είχε τεθεί σε διαβούλευση. Μπορεί να γίναν κάποιες, όχι παραλήψεις, υπερθεματίσαν οι παραγωγοί και ζητήσαν οι ίδιοι στα μπιφτέκια να μην βάζουμε μηχανικά αποστεμένο κρέας. Και εγώ τους παραδέχτηκα προσωπικά. Έτσι, όταν οι παραγωγοί οι ίδιοι ζητάνε ότι θέλουν να βγάλουν ένα αναβαθμισμένο προϊόν, λέω για τους με χαρά τους το δέχομαι απόλυτα. Γιατί, ερώτημα, θα δείτε ότι πολλά κατεψυγμένα σουτζουκάκια, μπιφτέκια που κυκλοφορούν στην αγορά, γράφει πάνω στη συσκευασία να ψήνεται χωρίς να αποψυχθεί. Τώρα δεν πρέπει να τα λέμε αυτά εδώ μέσα, αλλά αναρωτηθείτε γιατί πρέπει να ψήνεται χωρίς να αποψυχθεί. Τι θα συμβεί αν θα αποψυχθεί? Θα γίνει ένα ζουμί, δεν θα είναι μπιφτέκι, δεν θα είναι σουβλάκι, σουτζουκάκι. Και οι παραγωγοί εδώ, οι Έλληνες, προς τιμήν τους, πράγματι ζήτησαν όχι μηχανικά αποστομένο κρέας. Τώρα αν βάζουν κάποιοι ή δεν βάζουν κάποιοι, αυτό πλέον είναι θέμα της αρμόδιας αρχής να το ελέγξει. Δεν θα το κατηγορήσω αυτό σε καμιά περίπτωση όπως κάνει ο κύριος Ραμπαντάνης, γιατί να μην επιτραπεί. Κάθε κράτος μέλος έχει δικαίωμα να βγάλει επιπλέον κάποιες δικές του προδιαγραφές. Αν δεν κάνω λάθος, κύριε Οικονόμου. Και εδώ στην Ελλάδα αποφασίστηκαν αυτές οι προδιαγραφές. Γιατί να μην τις δεχθούμε, εφόσον είναι προς το καλό του καταναλωτή? Γιατί να διαμαρτύρομαι γι' αυτό? Δεν το καταλαβαίνω. Ωραία, ευχαριστούμε για τη διευκρίνηση. Μάλλον άναψε η συζήτηση. Υπάρχει το μπαλάκι φυσικά. Ναι. Πρέπει να απαντήσω. Παρέμβαση. Μην έκανα και εγώ παρέμβαση τώρα. Δηλαδή, μας επιτρέπουν να κάνουμε κάτι και μου θυμίζει αυτό ακριβώς ότι έχω δει στο μετρό. Ήθελα να πάω στην τουαλέτα μια φορά. Και ρωτάω, τουαλέτες, είναι κλειστές οι τουαλέτες, λέει. Γιατί ρε παιδιά είναι κλειστές? Γιατί δεν μπορούμε να τις προσέχουμε. Το ίδιο λέμε και εδώ. Δεν μπορούμε να ψάξουμε να βρούμε τι γίνεται με το μηχανικό διαχωρισμένο κρέας, άρα κόβουμε το χέρι. Όχι. Τα επιτρέπουμε όλα και κάνουμε έλεγχο. Και σε όλα τα εμπορικά έγγραφα και στις ενδείξεις πρέπει να γράφει. Μηχανικό διαχωρισμένο κρέας. Πρέπει να κοιτάξουμε χνηλασιμότητα, πρέπει να κοιτάξουμε οτιδήποτε. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Ότι μου επιτρέπει να πάω Λάρισα, Αθήνα, να πιάσω 200 και να με πιάσει να περάσω τα 120. Έτσι δεν είναι? Αυτό δεν είναι, αυτή δεν είναι η αλήθεια. Είναι η αρχή της παγκοσμιοποίησης, αλλά κάποτε θα πρέπει να λέμε τις αλήθειες. Τη στιγμή όμως που οι Έλληνες θέλουν να αναβαθμίσουν την ποιότητα, και ο ΣΕΒΕΚ και ο... Δεν είναι θέμα αναβάθμισης ποιότητας. Θέλανε να... Όχι, δεν είναι θέμα αναβάθμισης ποιότητας. Τώρα να μου πείτε τι θα γίνει με τα εισαγόμενα προϊόντα. Για πες, εδώ είναι εκπρόσωποι, να τι, δεν μιλάω εγώ. Πρώτα ο κύριος... Σχετικά με το μηχανικό διαχωρισμένο κρέας που εγώ το χαρακτήρισα, ας μην παρεξηγηθώ, τη μεγαλύτερη απάτη της εποχής μας, εγώ πιστεύω κάτι άλλο. Ότι ο διαχωρισμός μεταξύ χαμηλής και υψηλής πίεσης και ένα σωρό άλλα που μας είπε ο κύριος Ραμαντάνης πρέπει να σταματήσουν. Και πολύ απλά να πούμε ότι κάθε τι που βγαίνει
από αυτή τη διαδικασία απαγορεύεται να χρησιμοποιείται σε αυτά και σε αυτά τα προϊόντα. Τίποτα άλλο. Βεβαίως υπάρχει το θέμα του προσδιορισμού. Εκεί τα πράγματα είναι δύσκολα. Ωραία. Όταν διαφωνούν οι επιστήμονες αρχίζει και το θέμα να ζωηρεύει. Το λόγο ζήτησε ο κύριος Βογιάννου. Νομίζω ότι η αλήθεια είναι κάπου ανάμεσα στους δύο κυρίους. Θα τοποθετηθώ. Και τι θέλω να πω, ότι... Ναι. Νομίζω ότι η μία περίπτωση μας δίνει τη δυνατότητα να γίνει εισαγωγή κάποιου παρασκευάσματος με μηχανικού διαχωρισμένου κρέατος σε προϊόντα τύπου μπιφτέκι, σουτσουκάκι κτλ. Και εμείς, σαν παραγωγή εδώ, ορίσαμε ότι δεν θέλουμε να παράγουμε αυτό το προϊόν. Αν υποθέσουμε ότι κάποιος θέλει να το παράγει εδώ, έτσι πως το έχουμε ορίσει μέσα στα άρθρα 88-91, δεν μπορεί να το κάνει κανένας Έλληνας παραγωγός, αλλά μπορεί να το φέρει εισαγωγή. Νομίζω ότι κάπου το χάνουμε. Και επειδή ήμουν και εγώ σε αυτές τις επιτροπές, θα μπορούσαμε, θυμάμαι ότι μας είχαμε ζητήσει από τις Βρυξέλλες να αφαιρέσουμε πρόσθετα από το γύρο και από το σουβλάκι και μας απαντήσανε, εάν εσείς δεν θέλετε να τα βάλετε, μην τα βάζετε. Δηλαδή, ναι, ο λόγος που θέλαμε για το σουβλάκι και το γύρο θέλαμε να το προστατεύσουμε. Στην περίπτωση όμως να προστατεύσουν την ονομασία, γύρος και σουβλάκι, ήταν και μια στρατηγική. Εδώ νομίζω ότι θα πρέπει να μπουν, να γίνει συζήτηση. Ναι, ίσως κάνουμε και μια κουβέντα. Εγώ επιφυλάσσομαι, γιατί νομίζω ότι και ο ευρωπαϊκός κανονισμός δεν επιτρέπει τη χρήση μηχανικά αποστεωμένου κρέατος σε παρασκευάσματα. Και αν κάποιος από το κρατήριο έχει γνώση επί του αντικειμένου, παρακαλώ ας μας βοηθήσει λίγο. Κύριε Τσουκαλά, έχετε υπόψη για το αντικείμενο? Να ανοίξουν 853. Τον έχω μαζί. Ας μας πει λίγο. Ναι. Θα ανοίξει έτσι. Ήδη το έχω αναφέρει μέσα ότι 853 επιτρέπει τύπου 1 μηχανικό διαχωρισμένο κρέας, παράγραφος τάδε 853. Γιατί το είπα αυτό, κύριε Ραμαντάνη? Γιατί σήμερα γίνεται κουβέντα στην Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα, και με πήραν προχθές από τον ΕΦΕΤ για να εκφράσουν θέσεις ποιο θα επιτραπεί, ποιο δεν θα επιτραπεί, σχετικά με το μηχανικά αποστομένο κρέας. Ναι, έτσι, γίνεται κουβέντα. Άρα το θέμα δεν έχει ξεκαθαρίσει για μένα. Δεν έχει ξεκαθαρίσει. Κι ούτε είναι τόσο ξεκάθαρα πιθανόν όπως φαίνεται να είναι στον 853. Αλλιώς δεν θα υπήρχε λόγος να γίνει αυτή η κουβέντα, η οποία δεν τέλειωσε. Δεν τέλειωσε ακόμη. Να προσθέσω σίγουρα. Το θέμα είναι, στην κουβέντα που γίνεται, είναι αυτό που είχα κάνει εγώ ερωτηματικό στο τέλος. Πριν δείξω τα 3 κρέατα, τα 4. Πάντως αν στέλνατε στον ΕΦΕΤ αυτά. Είναι. Τι δεν στέλνω στον ΕΦΕΤ αυτά? Θα βοηθήσουν. Μπορεί να τα ανοίξει ελεύθερα, να ανοίξει, θα το δει. Τι θα στείλω στον ΕΦΕΤ? Να δούμε εδώ τι γίνεται. Εδώ είμαστε, εδώ τα είπαμε. Καταρχάς 853 επιτρέπει και τώρα γίνεται διαβούλευση να βγουν κατευθυντικές οδηγίες για τον 853, να έχουμε 3 ειδών κρέατα. Αν το πω έτσι. Μηχανικός διαχωρισμένο δεν αλλάζει και με το χέρι αποστεωμένο βγαίνει νοπό κρέας όπου δεν μπορείτε να κάνετε κιμά μόνο. Δεν αλλάζει το μηχανικός διαχωρισμένο κρέας στην καινούργια κατευθυντική οδηγία. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, όλη αυτή η ιστορία εμπλέκεται με συμφέροντα. Είναι πάρα πολύ απλό το θέμα. Αλλά εγώ θα υπενθυμίσω και την άποψη την οποία εξέφρασε το Γερμανικό Ινστιτούτο Risikoverwaltung της προστασίας, της αποφυγής μάλλον των κινδύνων. Τελεσίδικα, μηχανικά αποστομένο κρέας, ούτε υψηλής ούτε χαμηλής ή οποιασδήποτε ενδιάμεσης ποίησης και αν είναι, να μην χρησιμοποιείται παρά μόνον σε συγκεκριμένη αναλογία και σε συγκεκριμένα προϊόντα, σε τελείως συγκεκριμένα προϊόντα. Άλλη λύση δεν υπάρχει. Άλλος, ο κ. Τσουκαλάς. Κύριε Οικονόμου, αυτό που θα ήθελα καταρχάς να πω είναι ότι τοποθετούμε πολύ σύντομα, πάρα πολύ σύντομα, μια παρέμβαση στο εξής. Πρώτον, ότι έχετε
την ιδανική σύνθεση των ανθρώπων, των επιστημόνων που μας δίνουν ακριβώς την εικόνα τι ακριβώς συμβαίνει σήμερα σε επίπεδο νομοθεσίας για τα ειδικά αυτά θέματα. Ωστόσο, όμως, εγώ προσπάθησα να βάλω τον εαυτό μου στη θέση του καταναλωτή, του παρασκευαστή, των παρασκευασμάτων κρέατος ή των προϊόντων αυτών, αλλά και της πολιτείας, αν μπορώ να το κάνω αυτό. Τι διαπίστωσα? Διαπιστώνω ότι σαν καταναλωτής, στον οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει ότι εγώ θα σου προασπίσω το δικαίωμα να πληροφορείσαι για αυτό που αγοράζεις και με την επισήμανση εκτός από την υγιεινή. Αυτό λοιπόν εγώ αισθάνομαι ότι δεν μου το κατοχυρώνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και δεν μου το κατοχυρώνει όταν σαν καταναλωτής κοιτάω την επισήμανση και κατάλαβα ότι δεν μπορώ να ξέρω ότι το ποσοστό κρέατος που υποχρεούται ο παρασκευαστής να αναγράψει στη συσκευασία δεν μπορεί να ελεγχθεί από την πολιτεία. Αυτό λοιπόν δημιουργεί ένα κομφούζιο και τώρα σαν παρασκευαστής τροφίμων, αλαντοποιός, εάν ήμουν, ρωτώ. Εγώ λοιπόν θα μπορούσα να γράφω 89-99% κρέας σε κρεατοσκευάσματα χωρίς να έχω κανένα πρόβλημα με την προϋπόθεση ότι είμαι λίγο απατεώνας ή πολύ απατεώνας. Αυτό λοιπόν πραγματικά μπορεί να το κάνει ο παρασκευαστής σήμερα με την αδυναμία που έχει η πολιτεία να ελέγξει αυτά που είπαν και οι τρεις συνάδελφοι και ιδιαίτερα ο κ. Γεωργάκης, το ποσοστό του δηλούμενου κρέατος, το οποίο περνάει μέσα από μια διαδικασία αναλυτικής και υπάρχουν και άλλες διαδικασίες. Αν αυτά που είπα ενέχουν κάποια ερωτήματα προς τους ομιλητές, θα ήθελα να έχω απάντηση. Απάντηση θα ήθελα να έχω οπωσδήποτε την πολιτεία πώς θα αντιμετωπιστούν όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία επισημάνθηκαν σήμερα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Πάντως δεν αφορά το θέμα που θίξατε μόνο τον ΕΦΕΤ σαν ελληνική αρχή ελέγχου. Το πρόβλημα αυτό είναι πανευρωπαϊκό. Αυτό το περίφημο ΚΟΥΙΤ δεν εφαρμόζεται σε όλη την Ευρώπη. Υπάρχει αδυναμία. Το εφαρμόζουν αλυσίδες σούπερ μάρκετ με σχετικά μεγάλη επιτυχία, θα έλεγα εγώ. Έτσι. Βρίσκουν το ποσοστό του κρέατος που αναγράφει ο παραγωγός με μία ακρίβεια συν πλην 2%, το βρίσκουν, οπότε δημιουργήθηκε και κατά κάποιο τρόπο ένα φρένο, όχι από τις αρχές της Ευρώπης, αλλά από τις μεγάλες αλυσίδες της Ευρώπης. Εσωτερικό ανταγωνισμό των εμπορικών. Πολύ σύντομα, πάρα πολύ σύντομα. Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε, κύριε Αμβροσιάδη. Ωστόσο, για να γίνει αυτό, προϋποτίθεται ότι υπάρχουν κατάλογοι οι οποίοι προσδιορίζουν τα επιμέρους συστατικά ενός κρέατος, πρωτεΐνες, λιπαρά, υδατάρ και συνθετικός ιστός, οι οποίοι είναι θεσμοθετημένοι σε συγκεκριμένες χώρες όπως στην Αγγλία, κάτι το οποίο δεν συμβαίνει στην Ελλάδα, άρα εδώ πηγαίνουμε ψάχνοντας ή με αναλυτική. Αυτό είναι αδύνατο ειδικά για το μικρό παρασκευαστή, άρα αυτός έχει πρόβλημα να δηλώσει το κρέας. Πολλές φορές έχουμε δει, κοιτάω το διπλανό τι έχει γράψει και κάτι αντίστοιχο γράφω εγώ. Θα έβαζα ίσως μια δουλειά για τους χημικούς. Για το συνδετικό ιστό βρήκαμε ένα αμινοξύ, την υδροξυπρολίνη, και με βάση την υδροξυπρολίνη προσδιορίζω το συνδετικό ιστό. Γιατί δεν μας βρίσκεται ένα αμινοξύ του μυϊκού ιστού που να υπάρχει μόνο στο μυϊκό ιστό και με βάση αυτό το αμινοξύ να προσδιορίζω τον μυϊκό ιστό. Γίναν τέτοιες προσπάθειες? Στους χημικούς απευθύνεται η ερώτηση. Ανοίγει, έτσι. Ο κύριος Αμβροσιάδης αντιστρέφει αυτό το οποίο σήμερα ισχύει. Μακάρι να υπήρχε κάτι τέτοιο, αλλά τουλάχιστον από ό,τι ξέρω, μπορεί να κάνω και λάθος. Δεν υπάρχει κάποιο ανάλογο αμινοξύ. Γιατί αν υπήρχε θα το βρίσκαν σίγουρα. Κύριε Οικονόμου, μια ερώτηση θέλω να θέσω. Με την ευκαιρία που στο πάνελ και στην αίθουσα είναι άνθρωποι οι οποίοι συνέβαλαν στο κώδικα τροφίμων και ποτών, ο οποίος βγήκε πρόσφατα. Θέλω να ρωτήσω, γιατί αυτή η διεργασία από τότε που η Επιτροπή συνεδρίασε μέχρι την έκδοση πέρασαν 2 χρόνια, ίσως και κάτι παραπάνω. 3. Ο κώδικας τροφίμων και ποτών τώρα, επειδή περιέχει ορισμούς και
αυτά που περιγράφονται σε κανονισμούς που τώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση κάποιοι από αυτούς συζητιέται για να τροποποιηθούν, να συμπληρωθούν κτλ. Θα έχει ισχύ στο άμεσο μέλλον ή θα χρειαστεί σε μερικούς μήνες να τροποποιηθεί, να επικαιροποιηθεί κτλ. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα, αν θέλετε, και για τον κόσμο που θα το χρησιμοποιήσει και για τις ελεκτικές αρχές κτλ. Αν θυμάμαι καλά, κάπου σε κάποιο σημείο γράψαμε, κύριε Οικονόμου, βοήθησε με σε αυτό, ότι και θα ισχύουν αυτά που λέει ο κανονισμός τάδε και με τις τροποποιήσεις που ενδεχομένως γίνουν στο μέλλον. Κάπως έτσι διατυπώθηκε μια φράση, οπότε σημαίνει αυτή η φράση ότι ό,τι τροποποίηση γίνεται θα συμπεριλαμβάνεται αυτόματα και στον κανονισμό, στον κώδικα. Είναι έτσι, κύριε Ναι, τα άρθρα, θυμίζουμε, του κώδικα ίσχυαν από το 1987. Από το 1987 μέχρι και σήμερα έχουν υπάρξει τεράστιες εξελίξεις, έχουν βγει και καινούργιοι κανονισμοί. Οπότε σίγουρα ήταν απαραίτητο να γίνει μια εναρμόνιση της κοινοτικής νομοθεσίας με την εθνική. Και αυτό αποπειραθήκαμε. Βασιστήκαμε κυρίως στους κανονισμούς στον 852 και στον 853, που ήταν απαραίτητη η προσαρμογή. Βεβαίως, κάποια θέματα είναι ακόμα ανοιχτά σε ό,τι αφορά τα πρόσθετα. Και φυσικά, όπως ανέφερε και ο κύριος Ραμαντάνης, ίσως σε κάποια σημεία θα πρέπει να γίνουν τροποποιήσεις. Ο κώδικας δεν είναι θέσφατο, έχει και αυτό μια λογική, ακριβώς, μια δυναμική και όταν υπάρξει κάποια ανάγκη όλοι θα ζητήσουμε να τροποποιηθεί. Σε αυτό το οποίο είπε ο κύριος Οικονόμου και στο ερώτημα του κυρίου Κατερίνη, αναμφίβολα υπήρξε πρόοδος με την απόφαση του Ανώτατου Χημικού Συμβουλίου για την αντικατάσταση των άρθρων. Όμως και σε αυτά που έχουν εμφανίσει και σε αυτή την απόφαση υπάρχουν πάρα πολλά σημεία τα οποία, να το πω εγώ έτσι, είναι εγωιστικό λιγάκι, αλλά εν πάση περιπτώσει συγχωρήστε μου, θα το πω. Τουλάχιστον εγώ δεν συμφωνώ, αλλά και νομίζω ότι και πολλοί από εδώ πέρα, εάν τα συζητήσουμε, θα έχουν την ίδια άποψη. Θέλετε να σας πω ένα παράδειγμα έτσι, που το θυμάμαι τώρα, κ. Τσουκαλάς το ξέρει καλά. Μπαστούρμα. Τον έχει βάλει μαζί με τα επαλυφόμενα προϊόντα. Τι δουλειά έχει... Επαλυφόμενα, λάθος. Καθόλου. Ναι, τα ορίμασης, ναι. Ναι. Έχει στην κατηγορία εκείνη... Από ολόκληρη δεν μάχη. Όχι. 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 Θα σας διαβάσω το κομμάτι. Εντάξει, νομίζω ότι είναι πολύ εξειδικευμένο. Ναι, σαν παράδειγμα, απλά σαν παράδειγμα. Θα καταγραφούν όλες οι αδυναμίες. Φαντάζομαι ο ΕΦΕΤ είναι αρμόδιος, όπως και το Γενικό Χημείο του Κράτους. Θα τα δούμε, κύριε Γεωργάκη. Ωραία, να προχωρήσουμε ίσως σε κάποια άλλη ερώτηση ή τοποθέτηση. Και αν όχι, δεν ξέρω, υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα όλους σας για την παρουσία σας και φυσικά τους τρεις εκλεκτούς εισηγητές, τον κύριο Γεωργάκη,